Καλημέρα σας. Θα ήθελα να καλέσω όλα τα παλιά μέλη των παλιών διοικητικών συμβουλίων να έρθουν να πούμε όλοι μαζί τα κάλατα. Ο πρώην πρόεδρος, Νίκο, μην κοιτάς πλάτα κόρη μου. Ο πατέρας μου, ο κύριος Κακάλης, συμμαχία του παπά, ο κύριος Φάνης, ο κύριος Λουκάς, δήμαρχε. Και αν ξέχασα κάποιον. Πού είναι ο κύριος Δρακόπουλος? Σας παρακαλώ. Να πει,
Σεβαστοί πατέρες, αξιότιμε δήμαρχε, κυρίες και κύριοι βουλευτές, εκπρόσωποι πολιτιστικών συλλόγων, αγαπητοί συγχωριανοί, μέλη και φίλοι του συλλόγου μας. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Ακροτηριανών Θύρας, σας καλωσορίζω στην καθιερωμένη κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας του συλλόγου μας και σας εύχομαι ολόψυχα χρόνια πολλά, καλή χρονιά, με υγεία, ευημερία και πολλή αγάπη για σας και τις οικογένειές σας. Το παρόν Διοικητικό Συμβούλιο αποτελείται από νέα παιδιά στην πλειοψηφία τους που έχουν αγάπη για το χωριό μας, το Ακροτήρι, τη Σαντορίνη μας και την πατρίδα μας. Γι' αυτό λοιπόν τον λόγο ζητάμε την επίοικιά σας για τυχόν παραλήψεις και λάθη στη μέχρι τώρα πορεία μας. Επιπλέον ζητάμε από όλους εσάς, όπως αναφέρουμε και στο χαιρετισμό του ημερολογίου του νέου έτους 2014, όλοι εσείς, ανεξαρτήτου ηλικίας, να έρθετε κοντά μας και όλοι μαζί, σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς που περνάει η πατρίδα μας, αλλά και ο καθένας από εμάς ξεχωριστά, να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τις παραδόσεις, τα ήθη και τα έθιμά μας και να ενισχύσουμε αξίες και έννοιες όπως ομόνοια, συνεργασία, αλληλεγγύη και αγάπη. Στις 31 Δεκάτου, ο σύλλογος μας, όπως κάθε χρόνο, από νωρίς το πρωί μέχρι αργά το βράδυ, βγήκε και είπε τα κάλαντα σε φίλους και μέλη του συλλόγου μας σε Πειραιά, Αθήνα και Σαντορίνη, μοιράζοντας τα καινούργια ημερολόγια του συλλόγου μας του νέου έτους. Ευχαριστούμε πολύ για τη θερμή υποδοχή που τύχαμε και ζητάμε συγγνώμη μέσα από την καρδιά μας για όποια μέλη δεν ακούσαν τα κάλαντα, είτε λόγω ότι πήγαμε στην ώρα εργασία τους, είτε ότι λόγω χρόνου και απόσταση δεν προλάβαμε. Σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστήσω τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και του Συλλόγου μας που με τη συμπαράστασή τους και την πολύτιμη βοήθειά τους συνεχίζουμε το έθιμο να λέμε κάθε χρόνο τα παραδοσιακά κάλαντα του χωριού μας. Για τα κάλαντα στο Κερατσίνι και τους ευχαριστούμε θερμά γι' αυτό είπαν Μαρία του Παπά, Αλεφραγή Ευαγγελία, Νομικός Γιώργος, Μικέλης Βαγγέλης, Αλεφραγή Ελεονόρα, Χαρίτος Ευστάθιος, Καφούρου Ελισάβετ, Νομικού Ειρήνη, Νομικός Γιάννης και ο Μπάικας Νίκος του Γουρία. Ένα θερμό χειροκρότημα για αυτά τα παιδιά. Και ένα ακόμα πιο μεγάλο χειροκρότημα για τα παιδιά κάτω στη Σαντορίνη, τα κορίτσια μας, τη Γιαννακοπούλου Αντωνία, την Αλεφραγή Μίνα, την Αλεφραγή Νικολέτα, τη Γαλέου Μαρία και την Νομικού Μαρία, που βγήκανε όπου μπορέσανε στη Σαντορίνη, ακούστηκαν τα κάλαντα του Ακροτηρίου και τους ευχαριστούμε θερμά. Τώρα θα κοπεί η πρωτοχρονιάτικη πίτα του συλλόγου μας από τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου με την ευλογία του Πατέρα και στη συνέχεια θα καμαρώσουμε τα χορευτικά μας σχήματα, τα οποία είναι τα δικά σας παιδιά και ξέρετε όλοι πόσο κόπο κάνουν για να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Θα αναφέρω για ακόμα μια φορά, ίσως γίνομαι γραφικός. Απλά για ακόμα μια φορά ο Κυριάκος και ο Αντώνης Πρέκας ήρθαν εδώ αφιλοκερδός για να παίξουν για τα χορευτικά μας συγκροτήματα. Ό,τι και να πούμε για αυτά τα δύο άτομα, πραγματικά είναι λίγο. Μετά, όπως ξέρετε όλοι, η πίστα είναι δική σας. Μπορείτε να γλεντήσετε, να γλεντήσουμε όλοι μαζί και να διασκεδάσουμε με την καρδιά μας. Να καλέσουμε τον Δήμαρχό μας για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλημέρα σε όλους, χρόνια καλά, χρόνια πολλά. Και επειδή εμείς οι Κυκλαδίτες και ιδιαίτερα οι Σαντορικοί δεν έχουμε μάθει να λέμε ψέματα, αλλά να καταθέτουμε την ψυχή μας, είτε αυτό αφορά εκδηλώσεις πολιτιστικές στο χορό, στο γλέντι, είτε αφορά την ανθρωπιά μας και την αλληλεγγύη που έχουμε με τον γείτονα. Να πω λοιπόν ότι να ευχηθώ καλή χρονιά για το 2014, ίσως να μην μπορέσω, γιατί μάλλον η χρονιά θα είναι λίγο πιο δύσκολη από το 2013. Αυτό δείχνουν όλα τα μηνύματα. Θα ευχηθώ όμως να έχουμε υγεία, κουράγιο, δύναμη και ανθρωπιά μεταξύ μας και όπως τόσα χρόνια. Άλλωστε το Ακροτήρι, έχω πει πολλές φορές ότι είναι η πρώτη πόλη της Ευρώπης και έτσι είναι. Ο βυζαντινός οικισμός στον οποίο ζούμε δεν φημίζεται για το πλούτο του και την οικονομική του ευμάρεια. Είναι μια φτωχή γειτονιά. Αλλά είναι πλούσια
σε συναισθήματα, σε ανθρωπιά, σε αλληλεγγύη και όποιος, δεν ξέρω εάν υπάρχουν εδώ συμπολίτες οι οποίοι δεν έχουν την εικόνα του ακροτηρίου, να πω λοιπόν ότι όπως είναι τα σπίτια κοντά, όπως τα ρημίδια είναι στενά και το ένα σπίτι έρχεται πολύ κοντά με το άλλο, δεν είναι απέναντι, είναι δίπλα το ένα στο άλλο, έτσι ήταν και είναι οι ψυχές των ανθρώπων. Και αυτό είναι ο πλούτος που μας στηρίζει και μπορούμε ο ένας με τον άλλον στις δυσκολίες μας να ξεπεράσουμε τα προβλήματά μας και να αντιμετωπίσουμε το μέλλον αισιόδοξα. Έτσι λοιπόν είναι και ο σύλλογος. Ο σύλλογος αυτός λοιπόν κλείνει. Πόσα χρόνια είναι το 43, το 77, μάλλον από το 77, ο πρώτος το 87 ουσιαστικά πήρε ο σύλλογος μας τη δραστηριότητα. Τόσα χρόνια λοιπόν βλέπετε ότι ο σύλλογος αυτός με όλα τα προβλήματα συνεχίζει αταλάντευτα και κρατάει όχι την παράδοση, τη λαϊκή παράδοση του ακροτηρίου, αλλά κρατάει την ψυχή του Σαντορινιού, του ακροτηριανού Σαντορινιού, την κρατάει ζωντανή. Και αυτή η ψυχή είναι που μας δίνει δύναμη. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να ευχαριστήσω. Σύλλογος, συλλογική προσπάθεια, γειτονιά του ακροτηρίου, γειτονιά μέσα στο Κερατσίνι και στην Τραπεζόνα είναι και σε όλη την Αθήνα. Να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο και όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Και να πω... Και όσους έχουν προσφέρει, βέβαια, η Γιάννα, όπως την έχω πει πολλές φορές, γεια σου Γιάννα, το ιερό τέρας του συλλόγου έχει δώσει όλη τη ψυχή χρόνια ολόκληρα και κρατάει αυτό το σύλλογο για τα χωρευτικά μας ζωντανά. Άρα... Συγγνώμη για την παρέμβαση. Να κοιτούμε το 2014 να υπάρχει χώρο προτινόμενο να κλείσουμε την εκκλησία μας. Θα σου πω και γι' αυτό. Αφού με προκαλείς θα σου πω, δεν ήθελα να το πω γιατί δεν μου αρέσει να κάνω εξαγγελίες. Θέλω να κάνω τα έργα και να τα ανακοινώνω. Ο χώρος έχει βρεθεί. Να βρούμε και τα χρήματα. Είμαστε σε μια προσπάθεια. Είναι στην παραλία που ανοίξαμε, την πρώην παραλία των λιπασμάτων, το 2012, που πήρα την κουλτόζα ως τρελός Σαντορινιός. Μαζί με 1000 συμπολίτες, κερατσινιώτες και τραπεζονίτες ανοίξαμε την παραλία των λιπασμάτων. Εκεί λοιπόν ήδη είναι έτοιμο να χτιστεί, να έχουμε βρει την επιχορήγηση, να χτιστεί μια εκκλησία αφιερωμένη στον Πανορμήτη, στον Ταξιάρχη. Και εκεί λοιπόν θα γίνει και ένα μεγάλο ή μικρό προσκυνητάρι ανάλογα με τι χρήματα θα βρούμε και σας καλώ όλους, γιατί από εμάς θα επιχορηγηθεί το ναός της Αγίας Θεοδοσίας. Το προσκυνητάριο ναός είναι ανάλογα με τα χρήματα που θα βρούμε της Αγίας Θεοδοσίας. Χώρος λοιπόν υπάρχει, τον χώρο τον εξασφαλίσαμε. Είναι στο χέρι μας να χτυπήσουμε πόρτες, τους συμπατριώτες μας εφοπλιστές, μεταξύ μας, για το όσο χρήματα μαζέψουμε, τόσο πιο μεγάλο θα κάνουμε το ναό και το ιερό, το χώρο για την Αγία Θεοδοσία. Επιτέλους να μπορούμε να τη γιορτάσουμε εδώ όπως της πρέπει, να γιορτάσουμε την προστάτητα του ακροτηρίου όπως πρέπει. Λοιπόν, δεν σε ακούω να χειροκροτήσεις, που πρέπει και επιτέλους το χώρο. Δεν είναι επιτέλους ο χώρος, από εκεί και πέρα. Δεν θέλω λοιπόν να σας δώσω την επίοικιά μου, γιατί πραγματικά με ευγένεια Πρόεδρε αυτό είπες, ότι ζητάς την επίοικιά μας. Από εμάς λοιπόν να έχεις τα πολλά μπράβο, τα πολλά έβγε, γιατί είναι γεγονός ότι όποιος δρά κάνει και λάθη και θα γίνουν και λάθη στην πορεία. Αλλά αυτά τα λάθη είναι με αγάπη και με προσφορά. Αυτή την αγάπη που πραγματικά προεξάρχοντος τις δικές σου προσπάθειες, προεξαρχούς της δικής σου προσπάθειας και όλων των υπόλοιπων του Διοικητικού Συμβουλίου, τη συνεχίζεται και ο Σύλλογος όχι απλώς μένει ζωντανός, αλλά συνέχεια βλέπουμε και καμαρώνουμε να φτάνουν τις δραστηριότητες του και συνέχεια να έρχονται καινούργια παιδιά στο Σύλλογο να μάθουν τι σημαίνει Σαντορινιός, τι σημαίνει Ακροτηριανός Θηραίος, τι σημαίνει πάνω απ' όλα άνθρωπος. Και αυτό για μας έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία και πάρα πολύ μεγάλη αξία. Σου εύχομαι λοιπόν και σε σένα και σε όλο το Διοικητικό Συμβούλιο που απαρτίζεται, όπως βλέπετε από νέα παιδιά και το πιο μικρό παιδί είναι η Μαρία του Παπά. Βλέπετε λοιπόν ότι ο Σύλλογος έχει μέλλον, έχει ζωή και αυτή η αγάπη, εγώ αυτή την ευχή κάνω. Αυτή η αγάπη που σας κρατάει ενωμένους σαν μία γροθιά και προσφέρεται για τον πολιτισμό του χωριού μας, το ίδιο μας το χωριό, για την πόλη μας και για όλη την Ελλάδα, η ίδια και περισσότερη αγάπη να στεφανωθεί η προσπάθειά σας για το 2014. Σας ευχαριστώ όλους πολύ. Καλή χρονιά.